Παρόλο πίστεψα τόσο χρόνια, 30 και χρόνια, ότι είχαμε μεγάλες σχέσεις αυτής της εποχής με τη Μακεδονία και η Νεμαία, μόνο την τελευταία χρόνια που έσκαψα το 2001, αποκαλύψαμε κάτι ευρήματα που για μένα είναι ένδειξεις πολύ ισχυρές. Αυτό ήταν σε μια στέρνα, μεγάλη στέρνα, που θα ήταν δίπλα στο υπόδρομο, στο αρχαίο υπόδρομο. Και μέσα εκεί είχε διάφορα εγκία και τα λοιπά, τα γνωστά όταν βρέθηκε. Αλλά είχε μέσα και ένα κράνιο μακεδονικό, ακριβώς το ίδιο, τη μορφή όπως στα νομίσματα της Μακεδονίας. Είχε επίσης ένα κουτάλι, τη μορφή έτσι που έχει λαδί πάνω και έρχεται η ρίζη και έχει παπί, το κεφάλι παπί, που είναι ακριβώς το ίδιο, σε μεγάθη, δηλαδή αποστάσεις, όλα αυτά είναι ακριβώς το ίδιο, όπως ένα παρόμοιο, όχι παρόμοιο, ίδιο, μάλλον φεγωμένο από το ίδιο κέρι, που βρέθηκε σε ένα τάφο στο Δερβαίνο, νότια από τη Θεσσαλονίκη, ξέρετε. Και επιπλέον ένα δακτυλίδι που έχει μπροστά, είναι από κάλκινο, έχει μπροστά γλυπτό, το πρόσωπο, πώς το λένε, το προφίλ ένας ανθρώπου με μουσι, θα είναι 40 χρόνων, κάπως έτσι, και πιστεύω ότι είναι πορτρέτο του Φιλίππου. Βέβαια, πορτρέτο του Φιλίππου είναι σπάνιο, δεν βρέθηκε, αλλά αν συγκρίνεις αυτό με ένα έβριμα που έγινε στο τάφο του Φιλίππου, ένα από αυτό το ελεφαντό κεφάλι, νομίζω, παρόλο που το βλέπεις αυτό φάτσα και βλέπεις αυτό στο προφίλ, νομίζω ότι θα πιστέψετε κι εσείς ότι είναι του Φιλίππου. Άρα και οι σχέσεις με Μακεδονία όλα μεγαλώνουν. Νέα στοιχεία, άγνωστα ακόμη της ελληνικής ιστορίας, προκύπτουν σαν συμπεράσματα από τις ανασκαφές. Ο Φίλιππος, ενώνοντας τους Έλληνες απέναντι στον κοινό εχθρό, τους Πέρσες, εκτελεί την ίδια στιγμή και ένα μεγάλο οικοδομικό, πολιτιστικό και θρησκευτικό έργο. Το έργο αυτό ίσως είναι προς τιμή των προγόνων τους, αφού οι Μακεδόνες βασιλείς ονόμαζαν τους εαυτούς τους Αργιάδες ή Τιμενίδες και σύμφωνα με την παράδοση, ο ιδρυτής του βασιλικού του οίκου καταγόταν από το Άργος της Πελοποννήσου και ήταν απόγονος του Ηρακλή. Σύμφωνα με μία άλλη παράδοση, τους αγώνες ίδρυσε πρώτος ο Ηρακλής. Αυτοί οι άλλοι λόγοι, ο ναός, το στάδιο και οι αθλητικές εγκαταστάσεις είναι πια ιστορικά γεγονότα. Μετά από την μάχη της Κερονίας, ο Φίλιππος έκανε ένα, πώς να το πούμε, σαν βουλή των Ελλήνων, που συγκεντρώθηκε κάθε χρόνο εκεί που ήταν οι αγώνες. Φέτος στην Ολυμπία, του χρόνου στην Νεμαία, μεθαύριο στους Ελφούς, η Σμία, πρακτικά. Και είναι θεωρία βέβαια, αλλά πιστεύω ότι ο Φίλιππος δεν θα ήθελε να έχει την συγκέντρωση της βουλής του μέσα σε μια πόλη. Θα είχε σε ένα πανελλήνιο κέντρο εκτός, λίγο ουδέτερος, πιο ουδέτερος. Βέβαια, η Ολυμπία άνοιγε στην Ηλίδα, αλλά ήταν στην Ολυμπία, ήταν μακριά από την πόλη. Οπότε εγώ πιστεύω ότι αποφάσισε να ξανακτήσει την Νεμαία ώστε να είναι αυτό που έπρεπε να είναι για τη βουλή του. Και μία πάλι ένδειξη είναι ότι ο Κάσανδρος το 315 π.Χ. Ήταν ο πρόεδρος των Νεμαίων Αγώνων. Ήρθε εδώ και ήταν επικεφαλής για αυτή την συνάντηση των Νεμαίων. Από το 1974 οι ανασκαφές στην Νεμαία θα είναι πια αδιάλειπτες. Το 1974 είχε και το άλλο. Είχαμε 5 συνεργεία, 4 κάτω στο ναό τελείως και 1 πάνω στο στάδιο. Ήξερα πως ήταν το στάδιο, φαινόταν από την μορφή, αλλά δεν ξέραμε σε ποιο βάθος θα πρέπει να σκάψουμε. Και αυτό το συνεργείο έσκαψε 20 άτομα με μια κοπέλα δική μας να καταγράψει. Έσκαψε 12 εβδομάδες και δεν βρήκε τίποτα, απολύτως τίποτα. Κάτω στον ιερό του Διός, νομίσματα, όστρικα, και αρχίζανε οι ντόπιοι να πούνε
εκείνος ο Αμερικανός, ο έξυπνος, τι λέει να βρει στάδιο εκεί πέρα. Δεν υπάρχει τίποτα εκεί, φαίνεται και πράγμα. Και εγώ στεναχωρήθηκα, διότι ήταν η πρώτη μου χρονιά σαν διευθυντής ανασκαφών και είχα μαζέψει από ιδιώτες χρηματοδότες στην Αμερική λεφτά για την ανασκαφή. Και πρέπει να γυρίσω στην Αμερική και να απολογώ ότι με τα λεφτά που μου δώσανε, εγώ άνοιξα μία γκούβα 20 επί 10 μέτρα, βάθος 7 μέτρα, χωρίς να βρω τίποτα. Και να ζητήσω λεφτά για μία δεύτερη χρονιά. Θα ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Μετά από 12 εβδομάδες σταματήσαμε την ανασκαφή για να καταγράψουν οι φοιτητές ό,τι έχουν βρει κλπ. Αλλά εφόσον δεν βρήκαμε τίποτα στο στάδιο και εφόσον είχα λίγο λεφτά ακόμα, είπαμε να συνεχίσουμε με την ανασκαφή. Και αυτό συνέχισε. Και άρχισε να βρει κάτι νομίσματα, κάτι αγγεία, λίγα ψηλά πράγματα, αλλά κάτι έγινε. Η τελευταία μέρα, Παρασκευή, το πρωί βρήκαμε ένα κομμάτι σε βάθος 7 μέτρα, βρήκαμε ένα κομμάτι από το υδραγωγείο που πάει γύρω από το στίβο και το μεσημέρι σκάβοντας σε μια ράμπα που είχαμε αφήσει για να αναβαίναμε τα μπάζα, να διώξουμε, σκάψαμε μέσα στην ράμπα και βρήκαμε ένα κομμάτι της αφατηρίας. Χαρούμενοι. Ήταν το κάτι άλλο, γιορτάζαμε εκείνο το βράδυ και είναι αζέκαστο όχι μόνο για αυτό το λόγο, αλλά διότι η άλλη μέρα ήταν 20 Ιουλίου το 1974 και έγινε η εισβολή στην Κύπρο και ο κόσμος μας γυρίσε ανάποδα. Από μία μέρα που είμαστε χαρούμενοι, την άλλη μέρα φύγανε οι νέοι για επιστρέφευση. Όλοι εμείς που μέναμε πίσω είμαστε στεναχωρημένοι, θα γίνει πόλεμος, δεν ξέρουμε και ζεκάσαμε τελείως για λίγο το στάδιο και η ιστορία. Θα έλεγα ίσως η πιο σημαντική αποκάλυψη ήταν η είσοδος του σταδίου, η θολωτή είσοδος που σώζεται ολόκληρο, το μήκος είναι 36 μέτρα συν κάτι πόντος και μέχρι που ανακαλύψαμε αυτό πιστέψτε ότι αυτή η μορφή, η αρχιτεκτονική μορφή, το τόξο δεν ξέρουν οι Έλληνες να κτίζουν, ήταν ρωμαϊκές. Έτσι έμαθα εγώ σαν φοιτητής. Αλλά όταν το βρήκαμε, είδαμε ότι πραγματικά ήταν της εποχής του Αλέξανδρου, 325-330 π.Χ. Και βέβαια εγώ πίστεψα από την εμπειρία μου στη Μακεδονία ότι η τάφη στη Μακεδονία θα ήταν σύγχρονη, σε ίδια εποχή, άρα και οι Έλληνες ξέρουν τότε να κτίζουν. Αλλά μέσα στους τάφους μέχρι τότε δεν έχουν βρει βρήματα διότι ήταν κλεμμένες όλες και δεν ξέραμε την χρονολογία. Αλλά μετέπειτα λίγες, όχι μήνες, εβδομάδες, ο Ανδρώνικος αποκάλυψε το τάφο του Φιλίππου και αν είναι αλήθεια το τάφο του Φιλίππου ή όχι, έχουμε καλή χρονολόγηση. Και ο κ. Μανώλης τότε θα μου ήρθε και μου είπε δεν μπορείς να αναβάζεις λίγο τη χρονολόγηση του σταδίου εδώ, την είσοδο, για να ταιριάζει κάπως καλύτερα με αυτό που θέλω. Του λέω, κύριε Ανδρώνικη, θα ήθελα να σας βολέψω, αλλά δεν μπορώ. Δεν γίνεται από τον Περάτων, αλλά πάλι είναι στην ίδια εποχή.